εντυπωσιακά καλό του Ακρόπολης, που πάλι και αυτό το δείτε από την ΕΡΤ, 24-25-26 Αυγούστου. Βαρνιάνη και νέο κάρφωμα από τον Ντατόμε, Λουίτζι Ντατόμε, παίκτη συλλοτομάτικα. Εδώ μόνος δεν προλαβαίνει. Άφετε γήπεδο Φωστάλη, αλλά βεβαίως επί κυπριακού εδάφους δεν θα μπορούσε ποτέ να μην λογίζεται. Επί της ουσίας, Denver Nuggets πέτωσε ο φως εδώ. Χάνει την μπάλα από τον Μαξιμέλη. 13 δευτερόλεπτα. Χάκετ. Πολύ ωραία στον Ντατόμε και οι Ιταλοί μειώνουν. 6-7 παίκτων του NBA που θα βρεθούν στο μπάσκετ. Για να δούμε την Ιταλία. Εδώ πιτσιρικάς ο Μέλη. Νέα γενιά, νέο αίμα. Φρέσκα πόδια, γρήγορα. Ντατόμε. Μέσα ο Ντατόμε. Ο Ντατόμε έχει δώσει λύση σήμερα. Παίκτης στη συλλοτομάτικα. Ντατόμε, καλό σήμερα. Συνεχίζει ο Ντατόμε. 33-38 διαφορά στη μικρότερη τιμή από τότε που η ελληνική ομάδα στο ξεκίνημα του αγώνα πήρε με διαφορά.